όλοι. Κάποιοι βρήκαν αφορμή να πούν πως έχουμε χαθεί, όπως το νιώθουμε ακόμα σαν δικό μας παιδί. Κι όποτε μας χρειαστεί να είμαστε εκεί, γιατί δύο μεριά και αν σου πολύ μεριά πέφτει μάλλον στην Κηφισιά και δικά μας παιδιά. Και πολύ χρέα μεριά, και πολύ θεία μεριά. Και μεταξύ και καβάλα και δικά μας παιδιά. Η ωραία μεριά και πατήσια μεριά. Και ψέλη μισιά πέρα και δικά μας παιδιά. Και από χαλάτη μεριά, και από χαλάτη μεριά. Φυσικό και χολαργό και δικά μας παιδιά. Φέρει ξένη μεριά και καλέο μεριά. Πάλιο και πειραιά και δικά μας παιδιά. Και από λαμπρο μεριά, και από μενίδη μεριά. Φέρε άμα το ρίβαλο και δικά μας παιδιά. Από κατευθείαν μεριά και νέα σπέντη μεριά. Παγκράτη και πύριωνα και δικά μας παιδιά. Από Ηλιούπολη μεριά και Βραχάτη μεριά. Ελληνικό και κεφάλα και δικά μας παιδιά. Και μέσα τις ημέρες του παλιού καιρού που χτυπιώσει να με τους νεονέξους. Αναστού και βασίλειες ενάντια στο εκείνη. Πλέον την καλή σου αντέξε τώρα. Ένας κύκλος κλείνει. Ανοίγει άλλος νέος. Δεν θα μας πει το Θεό. Θα κάνουμε αλλιώς. Δεν επαναπαυόμαστε στο παλαιό μας νέο. Βεβαίως, όταν πάει ο προφιλωτικό μας χρέος. Νέο μουσικό εγχείρημα. Νέο ξεκίνημα. Με κάθε τίμημα πρέπει να θα μουσικό μήνυμα από γειτονιά σε γειτονιά. Εγγύρεστε, άγαμε να πιάσουμε παιδιά. Θεσσαλονίκη παιδιά. Κέντρο Τούμπα παιδιά. Καλαμαριά βραδιασιά και δικά μας παιδιά. Και Κοκοζάνη παιδιά. Το Λεμαΐδα παιδιά. Έφεσα, Βέλια, Νάουσα, Νάουσα. Αλεξανδρούπολη παιδιά και Ωραία Μαμαγκά. Κομωτινή και Ναβάλα και δικά μας παιδιά. Ελισαπόλο παιδιά και Ραμία παιδιά. Έφεσα και Καραμαριά και δικά μας παιδιά. Από Γιάννενα παιδιά και από Πάτρα παιδιά. Κόρυφο και Παναγιά και δικά μας παιδιά. Από Ελευθύνα μεριά και Χαλκίδα μεριά. Στον Παρνασσό την Ιβαρκιά και δικά μας παιδιά. Και από Πίσω παιδιά και από Πίσω παιδιά και από Πιλίνη παιδιά. Εκεί δικά μας παιδιά και από Σώμα παιδιά. Και δεν ξέρω τι άλλο να πω αυτή τη στιγμή. Αλλά μαζί δικά μας παιδιά. Ανατολικά, δυτικά και από εδώ το βορρά. Όπως το παίξει ζωντανά αεροστοτία κατά. Δεξιά και αριστερά έχουμε κάνει φορά. Όπου μιλάνε ελληνικά, ελληνικά μας παιδιά. Ελληνικά μας παιδιά. Μας γνωρίζουν καλά σε κάποια φύστα κοντά. Σε έχουμε βάλει κοπιά. Τώρα μας βλέπω ξανά όπως μας βλέπω παλιά. Και τα φαντάζω που είσαι με τα χέρια ψηλά. Φαίνεται στα ανατολία, εκεί δικά μας παιδιά. Οι δύο κορποριά, μίλια, σοποριά. Πολικό σας την παιδιά, εκεί δικά μας παιδιά. Εσυνάρους τα ζωντανά, εκεί δικά μας παιδιά. Ευχαριστούμε παιδιά. Ειλικρινά για τους φιλοσταγείς. Περάσαμε υπέροχα, ευχαριστούμε για εσείς. Καλή συνέχεια, ευχόμαστε, καλή δύναμη. Και παιδιά, εκεί δικά μας παιδιά. Την αγάπη μας, σεβασμό στο ψηλό πυρήνα. Ας πάμε στην οποία κοιτάμε στέκα για τα δικά μας παιδιά. Και στο σύντ ζωντανά και δικά μας παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας νύχτα.